ξεκίνησα από Ρέθυμνο, με τον George πάντα, στο αγαπημένο μου living room. Μια μαγική εμπειρία. Είναι πολύ ωραίο να βλέπεις ένα lounge bar να μεταμορφώνεται. Πολύ ωραίες μουσικές, μόνο house όλη νύχτα, από deep, από afro, έπαιξε και τα βιβλιάκια μου, πάρα πολύ ωραία παιδιά. Ξαφνικά σκοτίνιασε, να είναι καλά ο Νίκος Μηχαγιάς, ο ιδιοκτήτης. Ανέλαβε και το φωτισμό. Διασκεδάσαμε, χορέψαμε, περάσαμε καλά. Αυτή είναι η μαγεία. Το living room είναι μαγεία. Εντάξει, εγώ έχω ζήσει και Λονδίνο, αγαπώ Λονδίνο, το είδα, το έζησα πάρα πολύ έντονα και αυτό σου θυμίζει Λονδίνο. Στο Λόντον έχουμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα, μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα που ξέρει να διασκεδάζει, που έχει τον ενθουσιασμό, και όταν υπάρχει ενθουσιασμός και από τις δύο πλευρές, και από τη μουσική και από τα μπαρ, δεν υπάρχει το να γίνει μια καλή βραδιά. Φτιάξαμε ένα βράδυ που νομίζω ότι είναι σπάνιο στο Ηράκλειο. Πουέρτο, πήγα πρώτη φορά πέρυσι τον Αύγουστο. Και μετά κατέβουμε κάτω. Μια χαρά, ξεπεράσαμε μετά. Αντέχουμε. Είμαστε καλύτεροι, μωρέ. Και εκεί βρέθηκαν Χανιά, δηλαδή είναι μαγικό, τα Χανιά είναι παντού.
κόσμο, μπορούν και μπαίνουν στην κονσόλα, φανταστείτε. Μπαίνεις στην κονσόλα, βγαίνεις από την κονσόλα, χορεύεις μες στην κονσόλα, πηδάς από την κονσόλα. Το Puerto είναι ένα ιστορικό μαγαζί, δεν είναι χτεσινό μαγαζί, υπάρχει πάρα πολλά χρόνια, ξέρουν να διασκεδάζουν και το αποδείξαν. Τέλειωσε και το τρίτο event, Ρέθυμνο, Ηράκλειο και τώρα Άγιος Νικόλαος. Ένα απίστευτο βράδυ στο Puerto, όπως καταλάβατε για ακόμα μια φορά είδαμε ξημέρωμα. Τι να πω, αυτό που ζω αυτές τις 3 μέρες είναι συγκλονιστικό. Ο Άγιος Νικόλαος είναι υπέροχος, ο κόσμος του είναι υπέροχος, για ακόμα μια φορά πάρα πολλοί φίλοι. Εντάξει, ζω μοναδικές στιγμές και αυτό τα λέει όλα. Σούπερ, θα ξανάρθει. Πρώτη φορά στη ζωή μου που πάω στην Ιεράπετρα. Myself is better not said. Now I'm closer to the edge. It was the Έφτασα εκεί, μπαίνω μέσα στο χώρο και λέω εδώ θα περάσουμε καλά, δεν υπάρχει. taking you closer to the edge. No, I'm not saying I'm sorry. One day, maybe we'll make it. No, I'm not saying I'm sorry. One day, maybe we'll make it. Χορεύουνε. Δεν υπολογίζουν πόσος κόσμος είναι γύρω τους, αν είναι πολύ λίγοι, ξέρουν να περνάνε καλά. Can you imagine a time when the truth ran free? The birth of a song, the death of a dream. Closer to the edge. Που περιμέναμε να πάει 7.30 ώρα το πρωί και κρατιόμασταν ξύπνοι στο Ηράκλειο για να πάμε να φάμε πρωινό και μετά να κοιμηθούμε. Ναι, καλημέρα. Να ρωτήσω κάτι. Πρωινό τι ώρα έχει? Πάγαμε. Θα γίνει σήμερα, μάλιστα. Καλώς, ευχαριστώ πολύ. Με προκαλέσανε στο Thunder, ας πούμε, να ανέβω στο Puerto, ό,τι μπορούσα να ανέβω τέλος πάντων. Τι παίζει? Δεν θέλω να παίρνω τόσο πολύ. Δεν άμα βλέπω σαν κουαγιά σιγά. Εντάξει, το ασφαλίσαμε με το Σουζουκάκι στον δρόμο και τα soundtrack. Νομίζω ότι ήταν απίστευτες στιγμές που ζήσαμε, έτσι.